όλα είναι στα ύψη, η βενζίνα έχει φτάσει 2,50-2,60, τα μακαρόνια από 30 λεφτά έχουν φτάσει 1,10. Δυσαρεστημένοι με τις ανατιμήσεις των βασικών προϊόντων είναι οι καταναλωτές που εκφράζουν τη δυσκολία τους να ανταπεξέλθουν οικονομικά ακόμη και στις βασικές τους ανάγκες. Εμείς τους εργαζόμενοι έχουμε ένα βασικό μισθό ο οποίος δεν μας φτάνει για να καλύψουν τις ανάγκες μας και δεν μπορούμε να το ανταπεξέλθουμε σε τίποτα. Η ΤΙΑ και η κεντρική εξουσία δεν ενδιαφέρεται για το τι θέλει ο καταναλωτής τελικά. Γιατί αν ενδιαφερόταν πραγματικά, σαφώς και θα μείωνε το ΦΠΑ στα προϊόντα. Ποιος είναι αυτός που δεν θέλει να πληρώνει λιγότερα? Τους έχουν ανέβει τα πάντα, ρεύματα, ΦΠΑ. Ο κόσμος πολύ απλά δεν μπορεί να τα ανταπεξέλθει και έρθει σαν διέξοδο. Οι τιμές έχουν πάρει φωτιά, ενώ αρκετοί δηλώνουν πως κάνουν επιλογές στα αγαθά που θα ψωνίσουν για να μπορέσουν να βάλουν λίγη βενζίνη. Είτε κάτι πρέπει να περιορίσω, είτε είναι από τις βασικές μου ανάγκες, είτε κάποια βόλτα. Αυτή τη στιγμή έχει και πάρα πολύ ζέστη. Πρέπει να πάμε και για ένα μπάνιο. Οπότε θα προτιμήσω να πάρω κάτι λιγότερο ώστε να μπορέσω να βάλω βενζίνη, που και αυτή είναι στα ύψη, για να μπορέσω να πάω να κάνω μία βουτιά. Θα μειωθεί φυσικά για να μπορούμε να έχουμε μεγαλύτερη άνεση στο να ψωνίζουμε και να μην ψάχνουμε τα μπελάκια πόσο κάνει και τι κάνει και οι προσφορές. Μέχρι ώρας δεν προβλέπεται, σύμφωνα με τις ανακοινώσεις του κυβερνητικού εκπροσώπου, μείωση του ΦΠΑ σε είδη βασικής διατροφής όπως το ψωμί, γεγονός που βγάζει τους πολίτες εκτός ορίων. Αυτό μας έχει φάει όλα τα λεφτά. Αυτή η κυβέρνηση. Εσάς πώς σας επηρεάζει την καθημερινότητά σας? Πώς με επηρεάζει? Γιατί δεν έχω λεφτά. Όπως πληρώνουμε, παίρνω τη συντάξη μου, τα παίρνουν αυτοί. Το ΦΠΑ πρέπει να μειωθεί για να μπορέσει και ο κόσμος στην Ελλάδα να αντεπεξέλθει στα έξοδά του. Βασικά θα προτιμούσα να γίνουν διάφορες ενέργειες, αλλά προς το καλό των πολιτών, αλλά δεν νομίζω, δεν βλέπω φως στον ορίζοντα. Ίσα-ίσα που βλέπω να αυξάνονται συνέχεια τα αγαθά και να ανεβαίνει συνεχώς το ΦΠΑ. Η ακρίβεια πληγώνει τους καταναλωτές που δεν ξέρουν πώς θα επιβιώσουν όσο οι τιμές παίρνουν την ανηφόρα.